Λοιπόν, τι πρέπει να φτιάξετε πρώτα? Εγώ είπα την πηγή ηλεκτρικής ενέργειας. Ωραία. Δηλαδή να δημιουργήσετε σιγά σιγά ποιο? Ποιο πρέπει να δημιουργήσετε? Το ηλεκτρομαγνήτη. Ωραία. Λύρο. Όχι. Κόπηκε. Όχι. Έτσι, ξέρεις. Αυτό εδώ που κρατάς, ξέρεις τι είναι? Ποιος είναι ο διακόπτης σου? Ο πομπός. Στο κάνω τώρα. Κόπηκε. Δεν κόπηκε. Όχι, είναι κόκκινο, δεν κόπηκε, κόκκινο. Αδικό μου. Φτιάξτε πρώτα το ηλεκτρικό κύκλωμα με τον ηλεκτρομαγνήτη. Νομίζω. Καλά πας, ωραία. Και τώρα πού το βάλεις? Εδώ. Όχι, δεν έχει. Νομίζω ότι... Αυτό είναι το μήνυμα. Ο διακόπτης δεν χρειάζεται να ανοιγοκλίνει. Ναι. Όταν θα ανοιγοκλίνεις το διακόπτη έτσι όπως τον έχεις φτιάξει, θα δίνει ρεύμα? Όχι. Μας συμβαίνει αυτό. Γιατί δεν ξεκινάτε το ηλεκτρικό κύκλωμα από την μπαταρία? Ναι, αυτός ήταν. Τι πρέπει να κάνετε πρώτα? Αυτό είπες αλλά. Όχι. Ωραία, ωραία. Ενώνουμε το ένα καλό εδώ εκεί. Ναι. Έτσι όπως έχει ενωθεί, όπως το έχετε ενώσει εσείς τώρα, δεν υπάρχει διακόπτης εκεί. Θα είναι συνέχεια. Όχι, αυτό εδώ. Αυτά ένα εδώ. Ναι. Αχα. Ωραία. Άντε εδώ, για να τσάφι είστε. Μήπως σου βάζουμε ένα εδώ και... Ή όχι. Εντάξει. Θα σου πω. Κοντά. Εάν ήταν να ενωθούν αυτά τα δύο έτσι εδώ, φανταστείτε το ενώνουμε αυτά τα δύο. Γιατί να χρειάζεται το μανταλάκι? Και να μην υπάρχει μανταλάκι και να ενώσουμε αυτά τα δύο. Γιατί να χρειάζεται? Αυτό τι χρειάζεται. Αυτό τι γίνεται. Τη μια άκρη βάλτε την στη μια τρύπα. Ναι, αυτό πάλι. Και μετά το άλλο. Από κάτω πρέπει να έχει σερματάκι για να γίνει έτσι. Ωραία. Τώρα αυτός είναι διακόπτης. Εδώ κοιτάξτε. Τι έχουμε τώρα εδώ? Ένα διακόπτη. Είναι ανοιχτό ή κλειστό το κύκλωμα τώρα? Ανοιχτό. Ανοιχτό. Κλειστό. Το κλείνω, έρχονται σε επαφή τα σερματάκια και εκεί είναι κλειστό το κύκλωμα. Το ανοίγω, είναι ανοιχτό. Έτσι. Τώρα έχετε φτιάξει, μην το φτιάξετε ακόμη, αφήστε το. Τι χρειάζεσαι τώρα? Αυτό που πρέπει πού να κουμπάει? Ναι, να βρίσκεται, ναι, θα πρέπει να είναι δίπλα στον ηλεκτρομαγνήτη για να τον τραβάει, και πού πρέπει να κουμπάει η μύτη? Σε αυτό. Σε αυτό εδώ, ναι, που πού θα το βάλουμε? Εδώ. Ωραία. Εντάξει, αυτό εδώ. Σε τι στέδας έχει σημεύσει? Ωραία, πες αυτό πώς θα το τοποθετήσεις, θα τα αφήσετε έτσι εδώ? Όχι, όχι. Αυτό θα μπει κάπου εδώ, αλλά... Ναι, καλά πας. Το βρήκα. Καλά πήγαινε ο Ρονάλντο. Έτσι. Α, όχι. Έτσι, μπράβο, ωραία. Και θα δείτε πού σας βολεύει να τοποθετήσετε όλο αυτό. Δεν πειράζει, μην το βάζεις στο χαρτί τώρα. Βάζετε το εκεί. Θα βρίσκεται εκεί, αυτό εδώ. Αυτό θα βρίσκεται εδώ. Εδώ πέρα. Ωραία. Εκεί είναι καλά ο ηλεκτρομαγνήτης? Όχι. Πού πρέπει να είναι ο ηλεκτρομαγνήτης? Από εδώ. Έτσι, μπράβο. Από εκεί πρέπει να είναι. Καλά, τώρα θα το κάνετε πρόχειρα, να δείτε πώς δουλεύετε. Ωραία. Η μπαταρία από εκεί. Εντάξει, θα είναι ενωμένο. Θα πατάμε αυτό εδώ, θα κλείνει. Εσύ το έχεις βάλει καλά αυτό εδώ? Αυτό. Ναι.
Εκείνη. Φτιάχνουμε το ηλεκτρομαγνήτη. Εδώ με το τηλέγραφο. Ωραία.